Have you ever wondered, what are your human limits? Do you ever challenge yourself? Do you escape your everyday life? No matter who you are and what you do, you can't escape challenges. A team of four men finds an escape and begins with discovery. With a risky sport, a vivid sport, with true and sometimes dark feelings, with a long checklist that goes through your brain, and with the knowledge that this risky sport comes naturally to you. They escape through cave diving. Who are they? Four divers from vastly different backgrounds. They got together because they share the same vision, the same goal, and the same dream. Diversity in their team might be resilient, but they do have something in common. Cave diving. Cave diving for them is majesty. If only the rest of cave diving was as pure as this. This summer, these four divers will have more in common than anyone else in the world. In a sport that has no failure as an option, they meet in order to challenge themselves and the sport once more. The rain will be the popular island of Antiparos in the Greek Cyclades. One of the most idyllic backgrounds for this kind of adventure. With the first dive just a few days away, the story of each explorer's career is driven by a wide range of emotions. Fear, curiosity, respect and passion among them. Every dive they approach is a product of those dynamics. Every dive they complete, an opportunity to add a chapter to their story. L'immersione in grotta rappresenta il virtuosismo dell'immersione subacquea, perché concentra in una sola attività tutte le tecniche, le procedure, le configurazioni. Tutto quello che riguarda l'immersione subacquea viene portata all'estremo. Per cui è un'attività di per sé sicura, ma che richiede molto addestramento per poter essere fatta in sicurezza. D'altro canto, questo permette a poche persone di poter vedere e di godere degli aspetti naturali veramente particolari. Solo poche persone al mondo le possono vedere e sicuramente la natura in questi casi può offrire tantissime sorprese. Η ζωή έκανε την εμφάνισή της στους ωκεανούς της γης περίπου πριν από 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Τα θαλάσσια σπήλαια απαντώνται σε ακροτήρια, ακτές, σε όλη τη γη και σχηματίζονται εξαιτίας συνήθως μηχανικής διάβρωσης, μιας και τα κύματα συγκρούνται με την ακτογραμμή. Κάτι που δεν συμβαίνει με το σπήλαιο της Αμφιτρίτης. Αυτό σχηματίστηκε πριν από χιλιάδες χρόνια, τότε που η στάθμη της θάλασσας ήταν ακόμα χαμηλότερα, γι' αυτό είναι και γεμάτο υπέροχους σταλακτίτες και σταλαγμίτες. Σε κάθε περίπτωση, τέτοια σπήλαια αποτελούν δεξαμενές σημαντικής βιοποικιλότητας σπόγγων και άλλων μικροοργανισμών, που χρήζουν επιστημονικής μελέτης και προστασίας.
Φιλοκατάδες είναι μια πολύ απαιτητική δραστηριότητα. Απαιτεί προσήλωση, επαγρύπνηση και νοητική εξωτερική. Χρειάζεται σωματική αντοχή, γνώσεις και εξάσκηση των καταδυτικών ικανοτήτων στο υψηλότερο επίπεδο. Όλα αυτά σε κάνουν να βρίσκεσαι σε μια συνεχή αναζήτηση των προσωπικών σου ορίων, καθώς είναι σίγουρο ότι θα κληθείς να αντιμετωπίσεις καταστάσεις σε ακραία περιβάλλοντα. Immergersi in grotta richiede spesso sacrificio e devozione, nel senso che non è uno sport così semplice da cui approcciarsi, richiede tanta pratica, tanto studio, nel senso che bisogna conoscere molto bene le procedure, bisogna conoscere molto bene i compagni di squadra, il sistema grotte, bisogna conoscere tanti aspetti, tra cui ad esempio le problematiche che possono nascere, per cui richiede un certo tipo di devozione in quanto bisogna impegnarsi per imparare, studiare e addestrarsi su questo tipo di problematiche. Οι άνθρωποι αποφεύγουν γενικώς τα σκοτεινά, στενά μέρη. Είμαστε, θα μπορούσε να πει κανείς, προγραμματισμένοι να τα αποφεύγουμε για να επιβιώσουμε. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει και το μεγάλο ένστικτο της αναζήτησης, της εξερεύνησης. Να δούμε τι είναι στην επόμενη στροφή, στην επόμενη κορυφή του βουνού και στο επόμενο δωμάτιο στο σπήλαιο. Με αυτόν τον τρόπο εγώ ελέγχω τους φόβους μου. Είναι ίσως και μια διαδικασία που βάζω τον εαυτό μου, ας το πούμε, όχι αναγκαστικά, αλλά επίτηδες, για να μπορέσω να πάρω και να κερδίσω τον έλεγχο των φόβων μου. Στο σπήλαιο επιλέγω να μην φοβάμαι. Εξάλλου, όπως είπε ο Fritz Perls, φόβος είναι ο ενθουσιασμός χωρίς ανάσα. Διατηρώ την ηρεμία μου, εστιάζοντας το στόχο και σχεδιάζοντας στο μυαλό μου την κατάδυση, πριν καν φορέσω το στεγανί μου. Εξάλλου, έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στην ομάδα μου ότι θα τηρηθεί το πλάνο κατάδυσης και θα επιστρέψουμε στην επιφάνεια ασφαλής. Πολλές φορές με ρωτάνε, καλά, δεν φοβάσαι εκεί που πηγαίνεις στο απόλυτο σκοτάδι, ή τι θα ήταν αυτό που θα σε έκανε να σταματήσεις. Καταλαβαίνω την απορία τους και την αγωνία τους. Αλλά πιστεύω ότι όλοι μας δεν πρέπει να αφήσουμε μόνο την παρουσία μας γύρω μας. Θα πρέπει να παλεύουμε για τα ιδανικά μας και για τα όνειρά μας. Άλλωστε, η ανθρώπινη γνώση για να διευρυνθεί χρειάζεται την υπέρβαση. La paura invece è uno di quegli aspetti da tenere il più lontano possibile in questa attività. La paura la si può non controllare, ma la si può gestire, si può conoscere appunto con l'addestramento. Se uno sa di a cosa può andare incontro in questa attività, sicuramente può anche in grado di gestirla, per cui in qualche modo di anticiparla e gestire tutto quello che può essere l'aspetto sicurezza nel migliore dei modi. Η σπηλοκατάδεση με βρήκε απροσδόκητα. Από τις πρώτες στιγμές που εισήλθα στο σπήλαιο, ένιωσα ένα ενθουσιασμό. Ήταν μοναδικό το συνέστημα, καθώς το νερό και το σκοτάδι επιδρούσαν ταυτόχρονα στο σώμα μου, μειώνοντας έτσι την αναπνοή μου και προσφέροντας μου ηρεμία. La calma è un aspetto fondamentale per l'immersione in grotta, perché ovviamente tutto deve essere gestito nella maniera più semplice, più veloce, soprattutto in caso di emergenze o problematiche. La calma è uno di quei fattori che ovviamente ti permette di poter gestire, risolvere il problema sul posto e ovviamente tornare all'uscita senza gravi conseguenze. Per avere calma ovviamente bisogna essere addestrati, bisogna conoscere, essere consapevoli di tanti aspetti. E lo stress, al contrario, è il nemico peggiore. Tanto stress significa comunque avere la possibilità di andare in situazioni ancora più gravi, come in situazioni di panico, e questo sicuramente per questo tipo di attività è la cosa peggiore da affrontare.
Δεν υπάρχουν αυθόρμητες καταστάσεις ούτε αυτοσχεδιασμοί όταν μιλάμε για σπηλαιοκατάδυση. Είναι ένα σπορ ρουτίνας. Είναι υποχρεωτικό να είναι ένα σπορ ρουτίνας για θέματα ασφαλείας. Όταν λοιπόν ο αυτοδίτης αποφασίσει και αποδεχτεί αυτή τη ρουτίνα και την κάνει δεύτερη φύση, τότε πραγματικά απελευθερώνεται να μπορέσει να βιώσει το περιβάλλον και την ομορφιά. Η ζωή μου, όπως και πιθανόν όλων των άλλων ανθρώπων, έξω από το νερό, είναι στη σύγχρονη κοινωνία πολύ γρήγορη και στη δική μου περίπτωση πολλές φορές και τυχαία. Μέσα στο νερό, απ' την άλλη, φαίνεται σαν να σταματάει ο χρόνος. Παρόλο που μέσα στο νερό και στην κατάδυση, ακόμα ειδικότερα στην πλοκατάδυση, η παρατήρηση του χρόνου και η σιγουριά και η πιστότητα στο πρόγραμμα που δίνουμε έχει μεγάλη σημασία. Η αίσθηση ότι ο χρόνος επιβραδύνεται είναι μία από τις πιο χαρακτηριστικές καταστάσεις που ζούμε μέσα στο σπήλαιο. Η είσοδος σε ένα σπήλαιο είναι για μένα πάντα κάτι μαγικό. Είναι σαν να επιστρέφω εκεί όπου ξεκίνησαν όλα, στην αρχή του κόσμου μας. Αν αναλογιστούμε πόσα χρόνια χρειάστηκαν για να δημιουργηθεί ένα σπήλαιο σε συνάρτηση με την ηλικία του ανθρώπινου είδους, τότε κατανοούμε τη θέση μας μέσα στον πλανήτη. Έτσι ακριβώς αισθάνομαι όταν καταδύομαι στο σπήλαιο της Αμφιτρίτης. Είναι σαν να βρίσκομαι σε μια ζωντανή χρονοκάψουλα, η οποία μου αποκαλύπτει τα μυστικά της. Το πιο εντυπωσιακό μπαίνοντας σε ένα σπήλαιο είναι ότι ακόμα και στις πιο ακραίες συνθήκες υπάρχει ζωή. Έτσι, γίνεσαι μάρτυρας της εξέλιξης, καθώς στη φύση δεν ισχύει πάντα ο πιο δυνατός, αλλά ο πιο ευπροσάρμοστος. Amfitrite è una grotta molto particolare perché ha diversi aspetti naturalistici che soltanto in questa grotta ho avuto la possibilità di vedere. Ci sono delle stanze molto grandi e allo stesso tempo dei passaggi molto stretti e piccoli, per cui comunque richiede delle buone tecniche di immersione in grotta, ma allo stesso tempo è una grotta che può essere approcciata anche in maniera semplice perché è su diversi livelli, non troppo profondi, ma che proprio per questo motivo dà la possibilità di godere meglio di questo tipo di immersione. Η σπηλοκατάδυση για μένα είναι συναρπαστική, σαν να διαβάζω ένα βιβλίο φαντασίας. Στο πρώτο κεφάλαιο όλα μοιάζουν οικεία. Αφήνοντας το φυσικό φως και μπαίνοντας στο σπηλαίωμα της Αμφιτρίτης σε βάθος περίπου 7 μέτρων, είναι σαν να γυρίζω σελίδα στο κεφάλαιο 2. Η όρασή μου προσαρμόζεται στο σκοτεινό περιβάλλον του σπηλαίου και βλέπω πλέον τους φίλους μου, δίτες που βουτήξαμε πριν μαζί, να αιωρούνται στο σπήλαιο. Το περιβάλλον αυτό είναι ένα περιβάλλον το οποίο δεν υποστηρίζει την ανθρώπινη ζωή. Και είναι ένα περιβάλλον επίσης στο οποίο μας υποχρεώνει να έχουμε περισσότερο έλεγχο. Δεν είναι όπως όταν βρισκόμαστε έξω από το νερό, στο οποίο οι περισσότερες λειτουργίες γίνονται αυτόματα. Ο έλεγχος λοιπόν της ζωής μας είναι πολύ πιο συγκεκριμένος και πολύ πιο σημαντικός μέσα στο νερό. Το γεγονός ότι έχω λοιπόν περισσότερο έλεγχο της ζωής μου μέσα στο νερό με κάνει να νιώθω πιο δυνατός. Για μένα το πιο σημαντικό όμως απ' όλα είναι ότι προσπαθώ μέσα από τη σπηλοκατάδυση κατά τη διάρκεια της να υπενθυμίζω συνεχώς τον εαυτό μου ότι δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσει να εκπλήσεται. Η πιο άβολη στιγμή σε μια σπηλοκατάδυση είναι όταν τελειώνει το αναπνεύσιμο αέριο. Είναι η στιγμή που πρέπει να εγκαταλείψω το σπήλαιο. Είναι η στιγμή που πρέπει να επιστρέψω στο φως. Τη μισώ αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν τόσα πράγματα που έχω να δω ακόμα και δεν μπορώ. Είναι η στιγμή που υπόσχομαι στον εαυτό μου ότι θα επιστρέψω. Κάποια στιγμή, αργά ή γρήγορα, θα επιστρέψω. Γιατί η εξερεύνηση δεν τελειώνει ποτέ. As this story keeps evolving, literally from top to bottom, the team communicates us some amazing feelings. They make us wonder, travel, dream. Feel free and get excited. But the sensations that cave diving can give you do not stop here. Respect. Respect for the underwater and nature. Respect for the unknown and the environment.
The time has come. They head towards the caves and towards the sport's risky epicenter, which is the always present unknown. Their advice is to embrace the promise you did to your loved ones, to come back safe. Most of all, slowly but firmly, they have to sharpen their focus to the need of the perfect performance that lies ahead. You have to respect the cave, or it will not respect you. Explore, discover, respect, and get excited. Feel free. From top to bottom.
What do you feel? What makes you free? Excited. It doesn't matter if it's cave diving or something else. What matters is to feel alive. To not live in a routine that will kill your dreams. To not suffer a mediocre life. Look at a day when you're supremely satisfied at the end. It's not a day when you lounge around doing nothing. It's when you've had everything to do and you've done it. Or some other irrelevant term we allow others to use defining our kids.